πρώτη λέξη που ψιθύρισε η χελονίτσα καρέτα καρέτα με το που βγήκε από το αυγό ήταν αστέρια. Για την ακρίβεια ανασήκωσε το κεφάλι της και είπε με θαυμασμό «Πω αστέρια». Και τούτο γιατί γεννήθηκε στην άμμο, πλάι στα Κρογιάλη, μια καλοκαιριάτικη νύχτα με αστροφαγιά που εκατομμύρια αστέρια, μικρά, μεγάλα, μεγαλύτερα και ακόμη πιο μεγάλα, λαμπύριζαν ψηλά στον ουρανό. Και εκείνη, μαγευμένη από την τόση ομορφιά, βάλθηκε να τα μετράει ένα-ένα. Έτσι αποξεχάστηκε. Και να ήταν μόνο αυτό, αντί να πάρει το δρόμο ευθύς για τη θάλασσα, τράβηξε ακριβώς στην αντίθετη κατεύθυνση. Και ήταν βαρύ σφάλμα, θανάσιμο που λένε οι μεγάλοι. Γιατί η μικρή καρέτα, όπως οι γονείς της και οι παππούδες της, αιώνες τώρα, από πάντα δηλαδή, ήταν προορισμένη να ζει στις δρενήνιες γειτονιές της θάλασσας. Εκεί θα ήταν το σπίτι της, όχι στη στεριά. Ξεγελάστηκε αλίμονο από τα φανάρια των αυτοκινήτων στη μεγάλη λεωφόρο, μπερδεύοντας το πάνω με το κάτω. Τα πέρασε κι αυτά για αστέρια, τεράστια αστέρια. Έκανε όπιστα να δει καλύτερα, να καταλάβει. Και αυτό που αντίκρισε την πλημμύρισε αναπάντεχη χαρά. Ένα άγαλμα, δεν πιστεύω στα μάτια μου, το άγαλμα της προγιαγιάς μου, της αξιότιμης κυρίας Καρέτα. Η σοφή προγιαγιά μου! Αχ, τι τύχη που έχω απόψε! Σταμάτα επιτέλους τις ανοησίες, Χελονίτσα. Δεν είμαι η σοφή προγιαγιά σου. Ένα παλιό Volkswagen. Ένα σαραβαλιασμένο αυτοκίνητο. Και αν έμπαινες στον κόπο να με προσέξεις λίγο, καλύτερα θα βλέπεις, καλή μου, πως δεν μοιάζω και τόσο με χελώνα. Με σκαθάρι μοιάζω. Και εσύ είσαι μια ονειροπαρμένη χελονίτσα που λοξοδρόμησε επικίνδυνα, που πριν καλά προφτάσει να βγει από το αυγό θα πήγαινε δικοχαμένη. Γιατί κακά τα ψέματα, μόλις έσκαγες μύτη στην άσφαλτο, θα σε έκανα λιώμα οι ρόδες. Η μικρή χελονίτσα Καρέτα δεν χόρταινε να ακούει και να βλέπει. Μπορεί βέβαια να μην ξεριάνισε στον ουρανό, μπορεί εκείνα τα πελώρια αστέρια να μην ήταν παρά φανάρια αυτοκινήτων στη μεγάλη λεωφόρο. Μπορεί αυτό που νόμιζε για το άγαλμα της σοφής προγιαγιάς της να ήταν ένα παλιό Volkswagen. Όπως η ατυχία της, ήρθε και είδε τύχη. Κοίτα θα δεις, όλα τούτα τα παλιά αντικείμενα, στην παραλία, ένας ολόκληρος κόσμος. Τι εμπειρίες και ιστορίες! Και σκέφτηκε η χελονίτσα πως είχε να μάθει ακόμη ένα σωρό πράγματα από το στόμα τους. Και ύστερα σκέφτηκε φωναχτά. Φαίνεται πως όλα τα πετούν οι άνθρωποι άμα παλιώσουν. Και γιατί τα πετούν άραγε στην παραλία? Α, μικρή μου χελονίτσα, τώρα περνάς τα δύσκολα οι άνθρωποι, αλλά άσε καλύτερα. Αυτό είναι μια θλιβερή ιστορία. Θα παίρνει πολύ χρόνο για να στο εξηγήσω. Μόνο κοίτα καλύτερα γύρω σου και θα δεις. Και άλλα κονσερβοκούτια και κουτιά από κολαλόκα. Κοκα-κόλα ήθελα να πω. Και νάιλον σακούλες. Πλήθος σου λέω. Χαμός, συνοστισμός. Αλήθεια, σαν να έχετε δίκιο κύριε Volkswagen. Και δεν μου λέτε κύριε Volkswagen, έχουν όλα τους φωνή? Έχουν και παραέχουν. Όμως άκου τώρα προσεκτικά τι θα σου πω και βάλε το καλά στο νου σου.
αρκετά όσα είδες και έμαθες. Καιρός να γυρίσεις στη θάλασσα. Αμέσως τούτη τη στιγμή, γιατί εσύ δεν είσαι φτιαγμένη για στεριά, καλό κοριτσάκι. Έχουν δει τα μάτια μου πολλές χελωνίτσες της γενιάς σου να χάνονται άδικα. Άλλες ξεστρατίζοντας σαν και σένα και άλλες πριν προλάβουν να βγουν από το αυγό. Μπίζουν απρόσεκτα οι παραθεριστές τις ομπρέλες τους στην άμμο, παίζουν σαν τρελοκάτσι καρακέτες, στείνουν τις ξαπλώστρες για ιωθεραπεία αυτές τις δολοφόνες σεσλόγκ. Και με ένα κρακ πάνε τα καρετάκια. Κάθε φορά με γέμιζε θλίψη ο χαμός τους. Με σένα όμως θα πονέσω. Αχ, πολύ θα πονέσω. Γιατί εσένα μικρή μου χελωνίτσα σε συμπάθησα, σε έβαλα στην καρδιά μου. Βιάζω λοιπόν. Ναι, βιάζω. Και εγώ σε συμπάθησα και θα ήταν αλήθεια. Κρίμα από το Θεό να χαθείς.